Βουτάω με το κεφάλι στα άγρια νερά, παλεύοντας με μερικά από τα πιο ακραία τοπία του ωκεανού, για να προσπαθήσω να κυνηγήσω το δικό μου φαγητό, ενώ τεράστιοι καρχαρίες παραμονεύουν από κάτω. Αδερφέ, αυτό θα μπορούσε να είναι ένας λευκός καρχαρίας. Είμαι σε μια αποστολή για το άπιαστο γιγάντιο φεγγαρόψαρο. Είναι κυριολεκτικά το πιο παράξενο ζώο που υπάρχει και κάνει κάτι σαν τούμπες. Για να δω αν είναι δυνατόν να πιάσω, να καθαρίσω και να μαγειρέψω έναν από αυτούς τους γίγαντες του ωκεανού. Και ξεκινάει τώρα. Εγώ και τα παιδιά σήμερα τα δώσαμε όλα και ζούμε μία από τις πιο τρελές μέρες αυτή τη στιγμή. Έχουμε τον Ντάστι και τον Μάικ εδώ. Το σχέδιο δράσης για σήμερα, παιδιά. Ουσιαστικά θέλουμε να δούμε αν μπορούμε να πιάσουμε ψάρια εδώ έξω και να ζήσουμε από τη θάλασσα. Έχουμε τα ψαροντούφεκα, έχουμε τα καλάμια ψαρέματος, έχουμε και το σκύλο. Αυτός είναι ο Great Daddy. Εντάξει, πλησιάζουμε σε αυτό το σημείο εδώ και νομίζω ότι θα ρίξουμε την άγκυρα. Πώς φαίνεται, φίλε, πώς είναι τα πράγματα εκεί? Παιδιά, μόλις είδαμε έναν μεγάλο καρχαρία εδώ. Φίλε, αυτός θα μπορούσε να είναι ένας μεγάλος λευκός. Φαίνεται αρκετά εντυπωσιακός. Τον βλέπουμε ακριβώς εδώ μπροστά. Αφήνουμε τον καρχαρία πίσω μας τώρα, παιδιά. Θα κινηθούμε κατά μήκος της ακτής. Αυτός είναι ένας αρκετά εντυπωσιακός καρχαρίας. Κοιτάξτε αυτό το έδαφος εδώ, παιδιά. Είναι πραγματικά τρελό. Προφανώς, αυτό είναι σαν ένα στρατιωτικό νησί. Και αυτοί οι τύποι έχουν στην ουσία διωχθεί από το σημείο που ψάρευαν, επειδή πρέπει να βομβαρδίσουν το νησί και να κάνουν κάποιες βολές και τέτοια πράγματα, παιδιά. Οπότε ναι, ελπίζω να μην μας βομβαρδίσουν εδώ όσο προσπαθούμε να πιάσουμε μερικά ψάρια. Εντάξει, όλα καλά. Εντάξει, τα παιδιά είναι έτοιμα τώρα. Μόλις πήδηξαν στο νερό. Από πίσω βλέπετε ότι φοράω τη στολή μου, σαν φώκια. Ώρα να μπούμε στο νερό να δούμε αν θα βρούμε φαγητό. Πάμε, μωρό μου. Γιούχου! Wow! Έχει καμιά 50 αστακούς μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Μόλις βγήκαμε από την πρώτη μας μικρή κατάδυση το πρωί και δείτε εδώ, Μπονίτο. Μπονίτα και ένα μικρό σάργο. Ειλικρινά, είμαι τόσο χαμένος εδώ έξω, παιδιά. Δεν ξέρω καν τι στο καλό είναι τα μισά από αυτά τα ψάρια όταν είμαι κάτω από το νερό. Οπότε φωνάζω στα παιδιά. Τι είναι αυτό το κόκκινο, τι είναι αυτό το ασημένιο,
και τέτοια. Αλλά τελικά κατέληξα με αυτό το μπαγάσα εδώ. Απόλυτα επικό. Έχουμε ήδη πιάσει μερικά ψάρια, αλλά δεν είναι το είδος που θέλουμε. Οι γυναίκες έχουν μεγάλες απαιτήσεις. Τα παιδιά τα δίνουν όλα, κάνοντας αυτό που αγαπάμε περισσότερο. Πιάνουμε ψάρια. Σπάμε καρδιές. Πάμε. Εντάξει. Νομίζω ότι ένα από τα παιδιά έπιασε άλλο ένα ψάρι. Αυτό είναι. Είναι κάλιχο. Λαβράκι καλίχο. Στην πραγματικότητα, πιθανότατα, δεν ξέρω πόσο χρονών νομίζεις ότι είναι αυτό το πράγμα, αλλά όχι, μεγαλώνει αργά. Είναι περίπου 20 χρονών μάλλον. Όμορφο ψάρι. Κοίτα το στόμα του. Έχει ένα μεγάλο στόμα σαν κουβά. Ναι, είναι κάπως σαν το λαβράκι με το μεγάλο στόμα. Απλώς προχωράμε κατά μήκος της ακτής αυτή τη στιγμή. Κυριολεκτικά, είναι σαν να βρίσκεσαι στο Jurassic Park. Είναι τρελό. Νομίζω ότι αυτό που θα κάνουμε είναι να βουτήξουμε σε ένα καινούριο σημείο. Ψάχνουμε για ένα διαφορετικό ψάρι. Μόλις φτάσαμε σε ένα καινούριο σημείο, ακριβώς πίσω μας. Υπάρχουν μερικά διαφορετικά σημεία μέσα σε αυτό και τα δολώματα απλώς κάθονται εκεί και εμείς απλώς δουλεύουμε αυτά τα 3 ή 4 διαφορετικά σημεία με δολώματα. Συνήθως απλώς περνάνε από εκεί ή τους ρίχνουμε το crack pipe. Αυτά τα μικρά παιδιά. Ναι, πρόσεχε όταν μιλάς για crack pipes, αδερφέ. Πάμε. Πάμε στο νερό, παιδιά. Ας δούμε αν μπορούμε να πιάσουμε μερικά. Θεέ μου, είδατε εκείνους τους τόνους που πέρασαν. Ήταν τόσο μεγάλοι. Αυτό ήτανε τρελό. Το έκανε. Κοίτα αυτό. Ναι. Θα πρέπει να διαγράψουμε αυτό το είδος από τη λίστα. Κυριολεκτικά με αγνόησε ο μεγαλύτερος τόνος που έχω δει ποτέ, παιδιά. Ήρθαν κυριολεκτικά και ήταν τεράστιοι. Εντάξει, εγώ και τα παιδιά είχαμε μία από τις πιο επικές μέρες. Κάναμε καταδύσεις. Έχουμε μερικά από τα καλύτερα ψάρια της Καλιφόρνιας στο ψυγείο, αλλά η μέρα δεν έχει τελειώσει. Έχουμε μία αποστολή. Ένα πράγμα που θέλαμε να κάνουμε. Εντάξει λοιπόν, θα ξεκινήσουμε για το σπίτι. Θα προσπαθήσουμε να βρούμε κάποιο μόλα ή ένα φεγγαρόψαρο και να δούμε αν μπορούμε να του ρίξουμε ένα καμάκι. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω ένα. Έχεις φάει ποτέ ένα από αυτά? Το έχεις δοκιμάσει? Όχι, έχω δει τόσα πολλά βίντεο με ανθρώπους στην Ιαπωνία και τα λοιπά να το κόβουν και να το δοκιμάζουν. Λοιπόν, αυτοί οι ψαράδες, αυτοί οι τεράστιοι ηλιόψαροι, κάθονται στην επιφάνεια και τρώνε τι? Μέδουσες? Ναι, κυριολεκτικά το πιο χαζό ζώο που υπάρχει. Υπάρχουν κυριολεκτικά βίντεο με φώκες που πλησιάζουν και δαγκώνουν κομμάτια από το κεφάλι. Εννοώ, μόλις πατήσαμε έναν. Στο δρόμο προς τα έξω. Πατήσαμε έναν στο δρόμο προς τα έξω από εδώ. Τα παιδιά είναι ενθουσιασμένα. Πάμε να πιάσουμε το φεγγαρόψαρο. Πάμε. Πάμε να τους πιάσουμε. Προφανώς τα παιδιά λένε ότι είναι από τα πιο συνηθισμένα ψάρια εδώ έξω. Ότι τα βλέπετε συνέχεια. Είναι παντού. Είναι απολύτως νόμιμο να τα φας και όλα εδώ έξω. Οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι να πάμε να πυροβολήσουμε ένα, να το δοκιμάσουμε και να δούμε τι γεύση έχει. Και αν μας αρέσει, τότε θα είναι το μικρό μας μυστικό, παιδιά. Εντάξει, αυτό είναι που ψάχνουμε. Μόλις εντοπίσαμε ένα από αυτά τα τεράστια φεγγαρόψαρα. Μπορείς να τον δεις. Είναι ακριβώς εδώ, δίπλα στη βάρκα. Θα πάει πλάγια, θα ρίξει μια ματιά και μπαμ, θα τον πιάσουμε. Δεν ξέρουμε αν θα τραβήξει πάρα πολύ δυνατά. Δεν ξέρουμε πόσο μεγάλος θα είναι. Οπότε, απλώς βεβαιωνόμαστε
ότι τουλάχιστον δεν είμαστε απροετοίμαστοι και δεν θα χάσουμε αυτό το όπλο. Πάντα είναι καλύτερα να είσαι προσεκτικός. Αυτό είναι σαν μια σημαδούρα για dogtooth τούνα που ρίχνουμε πίσω εδώ. Κάπως έτσι. Και πρόκειται να πυροβολήσουμε ένα φεγγαρόψαρο. Ίσως να αναρωτιέστε γιατί γελάμε τόσο πολύ. Είναι επειδή το ψάρι που θα πυροβολήσουμε είναι κυριολεκτικά το πιο παράξενο ζώο που υπάρχει. Ανυπομονώ να φέρω αυτό το πράγμα πάνω και να σας το δείξω. Θα είναι τρελό. Μάλλον γι' αυτό οι γυναίκες ζουν περισσότερο από τους άντρες, έτσι. Μάλλον, αλλά το πιστεύω. Θα το κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Πάμε. Πέρασε το καμάκι από την άλλη πλευρά. Πιάσαμε ένα φεγγαρόψαρο. Κατεβαίνω κάτω. Τον ανεβάζουμε πάνω. Θεέ μου, αυτό είναι πραγματικά τρελό. Τα παιδιά τα κατάφεραν. Το βγάλαμε από το πίσω μέρος του σκάφους. Τέλεια κράτημα από μένα σε αυτό το πράγμα. Πιάσαμε αυτή τη μόλα. Αυτό εκεί, κυρίες και κύριοι, είναι ένα μούλα. Τα παιδιά τα κατάφεραν. Είναι πάνω στο σκάφος. Τι στο καλό. Πρέπει να δεις αυτό το ζώο, φίλε. Ας ξεκινήσουμε από το στόμα. Κοίτα εδώ πάνω. Έχει κεφάλι. Μόνο μια μάνα θα μπορούσε να αγαπήσει αυτό το πράγμα. Σου λέω, κοίτα το στόμα αυτού του πράγματος. Είναι τρελό. Και έχει αυτά τα δύο μεγάλα σαν φτερά πάνω του, όπως βλέπεις. Και αυτό είναι στην πραγματικότητα αυτό που χρησιμοποιούν για να κινούνται μέσα στο νερό. Και ουσιαστικά δεν έχουν καθόλου ουρά. Ναι, εδώ είναι σχεδόν σαν δέρμα καρχαρία. Και πιο πίσω είναι πολύ γλιστερό, φίλε. Wow, είναι τρελό. Κοίτα το στόμα σε αυτό το πράγμα. Ο Ντάστι εδώ είναι φοβερός μάγειρας. Και στην πραγματικότητα μου έλεγε πως θέλει να βγάλει ένα βιβλίο μαγειρικής για το πώς να το μαγειρεύεις. Μερικά από τα πιο παράξενα πλάσματα στον πλανήτη Γη. Οπότε, εδώ είμαστε, φίλε. Δεν γίνεται πιο παράξενο από αυτό εδώ. Τι αρχή. Οπότε αυτό θα είναι τέλειο για σένα, αδερφέ. Θα μπορέσεις να δοκιμάσεις να μαγειρέψεις με αυτό. Πρέπει να πω, αδερφέ, τι απίστευτη βολή έκανα, αδερφέ. Ήταν ίσως το χειρότερο κράτημα που θα μπορούσες να κάνεις. Πόσα είχε πάνω? 3. Ήταν 3, ναι. Και κυριολεκτικά διάλεξα το πιο μικρό, γιατί δεν ήθελα ένα από τα μεγάλα. Φαινόντουσαν πραγματικά τρομακτικά. Κολυμπάει μακριά και μετά αυτός γυρίζει και κάνει τούμπες. Ναι, φίλε. Αν το χάσουμε αυτό, τότε κυριολεκτικά έχω πρόβλημα. Είναι ο μεγαλύτερος στόχος στον πλανήτη Γη. Το κάναμε, ναι, τα παιδιά. Κοίτα τι ομορφιά είναι αυτή. Δεν ξέρω τι θα κάνεις με αυτό, αδερφέ. Όλα, εντάξει. Έχω ένα αίτημα. Όλοι στα σχόλια τώρα πηγαίνετε, γράψτε Sunfish Slayers. Τα παιδιά έχουμε νικήσει το Sunfish. Γιούπι! Το νιώθει πραγματικά. Που θα είναι τρελό να δούμε πώς φαίνεται αυτό το κρέας. Πώς είναι στην αφή. Είναι μαλακό. Είναι σαν... Κάπως βουτυρένιο. Αλήθεια. Ναι. Έρχεται σωστό. Βουτυρένιο κρέας. Wow. Κοίτα αυτό το κρέας, φίλε. Τι στο καλό. Wow. Κοίτα το χρώμα του κρέατος, φίλε. Είναι σαν να είναι φωτεινό λευκό τώρα, παιδιά. Απλώς να ξέρετε ότι αυτά τα ψάρια τρώνε κυρίως μέδουσες. Οπότε δεν έχουμε ιδέα πώς θα είναι το κρέας. Μάλλον θα είναι πολύ περίεργο. Αυτό είναι το πιο τρελό κρέας που έχω δει στη ζωή μου. Τι στο καλό, φίλε. Κοίτα αυτό το κρέας. Είναι σαν ζελέ. Κοίτα πως κουνιέται. Ναι, πρέπει να φας αυτό το σκληρό μέρος. Ακόμα και ο σκύλος κρύβεται. Δεν θέλει να έχει καμία σχέση με αυτό. Είναι σαν να λέει
Ναι, όχι για μένα. Η καρβιά εκεί μπορείς να δεις ότι ακόμα χτυπάει. Έχει τόσο πολύ κρέας αυτό το πράγμα. Είναι σαν ζελέ. Είναι σαν, ξέρεις, αυτά τα, πώς τα λένε, τα bubble tea που παίρνεις από τους Ιάπωνες. Μπόμπα. Ναι, είναι σαν το τσάι μπόμπα. Θα μπούμε τώρα στο λιμάνι. Είχαμε μία από τις πιο τρελές μέρες και μετά θα δοκιμάσουμε αυτό το ηλιόψαρο. Πρέπει να δείτε πώς είναι η γεύση του, οπότε θα τα πούμε μέσα. Πάμε. Καλημέρα σας, παιδιά. Χθες το απόγευμα έγινε τόσο τρελό, φίλε. Τα επίπεδα ενθουσιασμού ήταν τόσο ψηλά που αποφάσισα να επιστρέψω σε αυτό το βαν. Παιδιά, εδώ μένω στην Αμερική όσο ταξιδεύω. Και ήθελα απλώς να περιμένω και να ξεκινήσω φρέσκο το πρωί. Και αυτό που θα κάνουμε είναι να ασχοληθούμε κατευθείαν με τα ψάρια που πιάσαμε χθες. Δεν ξέρω πώς θα έχει γεύσει αυτό. Ειλικρινά, είμαι λίγο φοβισμένος. Παιδιά, δεν θα σας πω ψέματα, αλλά ας το βγάλουμε έξω και ας αρχίσουμε να το ετοιμάζουμε. Ας αρχίσουμε να κοιτάμε αυτό το κρέας. Δεν σας είδα εκεί, παιδιά. Με το φίλο μου, 5 κιλά ή 10 κιλά ηλιόψαρο. Και αυτό είναι μόνο το 1/4 του ζώου. Με κοροϊδεύετε. Κοιτάξτε αυτό το πράγμα, νιώθω σαν τον Άγιο Βασίλη με το σάκο του. Αυτό που κάναμε είναι ότι δώσαμε πολύ από το κρέας. Και επίσης, ο Ντάστι το κράτησε. Είναι φοβερό σεφ, οπότε θα το μαγειρέψει. Μεγάλο ευχαριστώ σε εκείνα τα παιδιά που έπρεπε να φύγουν. Αλλά αν θέλετε να δείτε τα πράγματα του Ντάστι και του Μάικ, θα αφήσω τα social τους ακριβώς από κάτω. Όλα καλά, αυτό είναι σίγουρα ένα από τα πιο τρελά κρέατα που έχω δει στη ζωή μου. Αυτό εδώ είναι σαν ένα στρώμα χόνδρου. Αυτό είναι προφανώς το εξωτερικό του ηλιόψαρου. Και μετά μπορείτε να δείτε εδώ μέσα. Έχει αυτό το στρώμα που είναι σχεδόν σαν ζελέ. Μπορείτε να το δείτε ακριβώς εκεί. Και νομίζω ότι αυτό εδώ είναι το μέρος που πραγματικά πρέπει να φας τώρα. Αυτό στην πραγματικότητα θεωρείται λιχουδιά σε κάποια μέρη του κόσμου. Και κάπου στα 1700, προφανώς στην Ιαπωνία, μπορούσες πραγματικά να πληρώσεις τους φόρους σου με ηλιόψαρο. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το κάνω αυτό τώρα, αλλά θα το ήθελα. Αυτά τα ηλιόψαρα έχουν πραγματικά έναν από τους μικρότερους εγκεφάλους στο ζωικό βασίλειο. Για ένα ζώο 200 κιλών, παιδιά, ο εγκέφαλός τους είναι μόλις 5 γραμμάρια. Τρώνε μέδουσες, έχουν 4 μικρά δοντάκια στο στόμα τους και μπορούν πραγματικά να φτάσουν τα 3 μέτρα μήκος και 2,5 τόνους βάρος. Αυτά τα ηλιόψαρα είναι τόσο άφθονα εδώ για αυτά τα παιδιά που είπαν κυριολεκτικά ότι βλέπουν εκατοντάδες από αυτά κάθε μέρα. Και ποτέ δεν θα έκανα κάτι για να σκοτώσω ένα ζώο που πιστεύω ότι απειλείται ή κάτι τέτοιο. Απλώς έτυχε να συμβεί έτσι και τρώμε ένα ηλιόψαρο. Έχουν αυτά τα σχεδόν πτερίγια που τα προωθούν μέσα στο νερό. Κοίτα με, είμαι τόσο περίεργος. Έχουμε το κρέας, είναι σχεδόν κατάλευκο και ζελατινώδες στην υφή. Αυτό είναι το εξωτερικό στρώμα χόνδρου. Μπορείτε να το δείτε εκεί. Αυτό είναι το ψάρι ήλιος, μόλα. Και αυτό εκεί είναι το κανονικό μας ψάρι, οπότε μπορείτε να δείτε τη διαφορά. Αυτό εδώ είναι πολύ λευκό, μαλακό. Το άλλο είναι επίσης όμορφο λευκό, με μια πιο φυσιολογική υφή ψαριού. Και τώρα θα στύψουμε αυτόν το χυμό πάνω του, όπως βλέπετε εκεί. Εντάξει, θα τα βάλουμε όλα εκεί μέσα, γιατί θα τα αφήσουμε να σταθούν για περίπου 15-20 λεπτά και όλος ο χυμός θα απορροφηθεί. Θεέ μου. Ήδη προσεύχομαι στο Θεό να μην πεθάνω, αλλά ελπίζω να μαγειρευτεί το κρέας. Έχουμε κρεμμύδι, έχουμε ντομάτα, έχουμε αβοκάντο, αλάτι, πιπέρι και επίσης έχουμε το ψάρι μας εκεί. Και τέλος, για το τελείωμα, έχουμε σως τσικφίλα. Με κοροϊδεύεις? Αυτή η ήχη, φίλε, κεφάλι προβάτου. Δεν έχω φάει ποτέ κάτι τέτοιο. Πάμε. Αυτό είναι πραγματικά τρελό, φίλε. Του βάζω 10 στα 10. Αυτό είναι 10, αυτό είναι 10. Ώρα για το μόλα ή το ψάρι ήλιο. Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε, ας το κατεβάσουμε. Ειλικρινά είναι ωραίο, φίλε. Δεν έχει και πολύ γεύση, απλά λιώνει στο στόμα σου. Ομό ψάρι ήλιος, ας το κατεβάσουμε. Ειλικρινά είναι ωραίο, αδερφέ. Σας αγαπώ, παιδιά, και λατρεύω το ψάρι ήλιο. Είσαι ο Ιούμπι. Ποιος θα το φανταζόταν ότι το πιο χαζό ζώο θα ήταν και από τα πιο νόστιμα? Δείξτε την υποστήριξή σας. Κάντε like και εγγραφή αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θα σας δω στην επόμενη άγρια περιπέτεια. Σιχού!